Αυτές οι σχέσεις καλής γειτονίας είναι τελικά όλη η ουσία των αρχών και των προβλέψεων του καταστατικού χάρτη του ΟΗΕ. أن علاقات حسن الجوار هذه تنبثق من ميثاق الأمم المتحدة نفسه فيما يتعلق بأواصر الصداقة وعلاقات حسن الجوار المعروفة عالمياً. Στον οποίο καταστατικό χάρτη του ΟΗΕ εδώ και δεκαετίες, αλλά και σήμερα, η ανθρωπότητα έχει επενδύσει πάρα πολλές ελπίδες. ميثاق الأمم المتحدة هذا الذي تحاول البشرية الإنسانية الاستثمار من خلال هذا الميثاق منذ قيامه ولحتى هذه اللحظة. Αυτή ωστόσο η υποδειγματική σχέση, κύριε Πρόεδρε, έχει ακόμη περιθώρια βελτιώσεως. فخامة الرئيس هذه العلاقة النموذجية فيما بيننا توجد فيها هوامش كثيرة من أجل أن تتطور بشكل أكبر. Βλέποντας τους εκπροσώπους των κυβερνήσεων των δύο χωρών και αντιλαμβανόμενος τις επόμενες συναντήσεις που θα έχετε στο Πρωθυπουργικό Γραφείο, σκέφτομαι πως αυτό το περιθώριο βελτιώσεως πιάνει μεγάλη γκάμα, μεγάλη θεματική, όπως η ασφάλεια, όπως η ενέργεια, η εκπαίδευση, ο πολιτισμός, και αξίζει τον κόπο όλα αυτά να ενταθούν και να κάνουν τη σχέση μας ακόμη πιο ενδιαφέρουσα, ακόμη πιο γόνιμη. أنا أرى أمامي الأعضاء المحترمين من مجلسي الوزراء في كلا البلدين وما سيجري بعدها من اجتماعات موسعة تهم البلدين وفي مجالات كثيرة ابتداء من الحضارة، الملاحة، التعليم، الثقافة. أرى بأنه هذه أرضية مناسبة جدا من أجل تحقيق هذه العلاقات كما نحن نصبو إليها دائما.